Ψηλά το κεφάλι, Τζόνι. Πιάσε. Η μπάλα είναι εδώ, Γκόγκο. Βάζω στοίχημα ότι δεν μπορείς να το πιάσεις. Πέτα τη ψηλά, Τζόνι. Γκόγκο, χτύπησες? Όχι, το χέρι του. Σίγουρα το στραμπούληξε. Μην ανησυχείς, Γκόγκο, θα σε πάμε στον κτηνίατρο. Ο καημενούλης. Σίγουρα χρειάζονται τη βοήθεια από κάποιον ειδικό. Ευτυχώς, φίλοι μου, που εμείς τα κοράκια είμαστε πολύ καλοί γιατροί. Ευτυχώς που ο γιατρός είναι ακόμα στο σπίτι του κυρίου διευθυντή. Ο γιατρός δεν είναι σήμερα εδώ. Έφυγε πριν από μερικές μέρες για ένα πολύ σημαντικό ιατρικό συνέδριο. Μα κάποιος πρέπει να τυλίξει το χέρι του γορίλα. Και γρήγορα μάλιστα. Ελεφαντάκο, τι θα κάνουμε τώρα? Το βρήκα τι θα κάνουμε. Έλα μαζί μου, Γκόγκο. Σιγά, σιγά, Γκόγκο. Ο ελεφαντάκος θα σε βοηθήσει. Κοίτα πόσα πράγματα έχει εδώ. Κάπου πρέπει να υπάρχει επίδεσμος, κάπου. Αχα! Μη φοβάσαι, Γκόγκο, έλα. Μπορείς να κρατάς έτσι τον επίδεσμο? Φυσικά. Ωραία. Μία, δύο. Μπέντζαμιν, κάνεις πάρα πολύ καλή δουλειά. Σαν ένας πραγματικός κτηνίατρος. Έχεις απόλυτα δίκιο, Τζόνι. Ξέρεις κάτι, Μπέντζαμιν? Θέλω να αναλάβεις εσύ το ιατρείο μέχρι να γυρίσει πίσω ο γιατρός. Εγώ? Μα... Τέλεια! Είμαι σίγουρος ότι θα τα καταφέρεις. Φυσικά. Κι εγώ ήδη έχω μια πολύ σημαντική δουλειά για σένα. Το εμβόλιο για τον αφρικανικό λόξιγκα. Μια μεταδοτική αρρώστια. Είναι πολύ επικίνδυνη για τον κήπο μας. Με ακούς, Μπένζαμιν? Φυσικά, κύριε Διευθυντά. Αφρικάνικος λόξιγκας. Τώρα θα βάλουμε και το λάστιχο, Γκόγκο. Όταν ο Καρλ φέρει την άγρια λεπού αργότερα, πρέπει να της δώσεις 3 ποσότητες από ζαχαρίτσες. Ζαχαρίτσες, ναι. Ευχαριστώ, κύριε Διευθυντά. Τζόνι, φέρε το ψαλίδι. Αναρωτιέμαι γιατί αργεί τόσο πολύ ο Καρλ. Έλα τώρα, μικρό μου. Η Μανούλα θα σε φροντίσει. Θεούλη μου, αυτή η γυναίκα είναι το κάτι άλλο. Αγαπητή μου κυρία, σας έχει πει κανείς πόσο όμορφοι είσαστε? Αχ, δεν το πιστεύω αυτό. Εδώ θα μείνουμε όλη τη μέρα. Καλά, καλά, ηρέμησε λιγάκι. Είναι πολύ καλό που ο γιατρός έχει τόσο μεγάλη κοιλιά. Τι εννοεί, Τζόνι? Τίποτα. Τώρα είσαι πραγματικός γιατρός, Μπέντζαμιν. Ευχαριστώ, Τζόνι. Ζαχαρίτσες. Όλα τα σκέφτεται ο κύριος διευθυντής. Τι καλός που είναι. Γεια σας, χρυσούλια μου. Κυρία Καράμπα. Ο Μπέντζαμιν γιατρός, καταπληκτικό. Ναι,
Νάτος ο Κάρλ με την άγρια λεπού. Ένας επίδεσμος. Ωραία. Αν συνεχίσω έτσι θα πάρει χρόνια. Οι μοντέρνοι γιατροί σαν εμένα βάζουν λίγο στόκο πάνω στην πληγή. Στεγνώνει αμέσως και δεν αφήνει το σπασμένο κόκαλο να κουνιάται. Και τώρα ας πάμε στον ασθενή. Και έτσι καλωσορίζουμε με ανοιχτές αγκαλιές στην πόλη μας το καινούριο μας ζωάκι. 1, 2, 3. Τουρού! Καλώς ήρθες, μικρούλη. Καταπληκτικό! Είναι πάρα πολύ γλυκούλης. Τι όνομα να του δώσουμε? Σκονισμένη γριά λεπού. Ωραίο! Μικρή μου σκονισμένη λεπουδίτσα, εσύ τι λες? Σου αρέσει το νέο σου όνομα? Επιτέλους, ένα μικρό μεζεδάκι για σένα. Φαίνεται πολύ νόστιμο, έτσι. Γιατί θέλεις συνεχώς να με κάνεις να ανησυχώ για σένα? Έλα, έλα εδώ. Ξεκινάω. Καλή μου κυρία. Η Μανούλα θα πάει απόψε το Φλάφι στον κτηνίατρο και μετά όλα θα γίνουν πάλι όπως και πριν. Άκου, Φλάφι. Μόνο για το σκύλο της ενδιαφέρεται. Ένας σκύλος. Αυτό είναι. Ο Ρόκι το ρακούν και ο Ρίγκο η κόκκινη αλεπού είναι η καινούργια συγκατοικοί σου, σκονισμένη άγρια αλεπού. Μπορείς σε παρακαλώ να με ακολουθήσεις? Μισό λεπτάκι. Έκανες τη σκονισμένη αλεπού το στοματικό εμβόλιο για το Λόξιγκα? Το στοματικό... Μα τι είναι αυτό, κύριε Διευθυντά? Οι ζαχαρίτσες που σου έδωσα στο εξεταστήριο, Μπέντζαμιν. Αλήθεια? Ζαχαρίτσες ήταν για τη σκονισμένη αλεπού? Μπέντζαμιν, φυσικά ήταν και για την αλεπού. Νόμιζα... καλά λοιπόν, εντάξει. Είναι ο κτηνίατρος εδώ? Κυρία Σνούντιμπούτς. Όχι, λυπάμαι, δεν είναι σήμερα. Έχετε μήπως άρρωστο ζωάκι? Εγώ είμαι ο κτηνίατρος σήμερα. Εσύ? Φλάφι, καλά μου. Είναι απίστευτο πόσο πολύ αγαπούν όλα τα ζώα τον Μπέντζαμιν. Γεια σου, Φλάφι. Ποιο είναι το πρόβλημά σου? Είσαι άρρωστος? Ας πάμε στο ιατρείο, Μπέντζαμιν. Εκεί θα μπορέσεις να εξετάσεις το Φλάφι όπως πρέπει. Ένας ασθενής. Ποιος ξέρει τι μπορεί να κάνει ο ελεφαντάκος μας αυτό το αθώο σκυλάκι? Το πρώτο πράγμα που πρέπει να δώσει ένα ζωάκι για να ηρεμήσει είναι κάτι νόστιμο. Μερικές φορές χρειάζεται λίγο παραπάνω αν είναι πολύ άρρωστο ή αν είναι άγριο το ζώο. Βέβαια. Κι εγώ μπορώ να γίνω πολύ άγριος αν θέλω, ξέρετε. Λοιπόν, ποιο είναι το πρόβλημα? Πες μου, Φλάφι. Κατάλαβα, έτσι. Κύριε Μπέντζαμιν, τι κάνετε εκεί πέρα? Αυτή είναι η αγαπημένη κορδέλα του Φλάφι. Δεν το νομίζω, κυρία μου. Ορίστε. Τι σημαίνουν όλα αυτά, κύριε Μπέντζαμιν? Δεν του αρέσει καθόλου του Φλάφι να φοράει αυτά τα χαζά ρούχα. Ντρέπεται. Δηλαδή
ότι αν δεν ξαναβάλω τίποτα πάνω του θα είναι εντάξει? Ναι. Ναι. Και τι θα έλεγες αν σε ονόμασα Ντέζι? Ντέζι, μη γίνεσαι χαζούλα. Αντίο, κύριε Μπέντζαμιν. Αντίο σας, κυρία μου. Ελάτε αύριο για την επαναληπτική εξέταση. Επόμενος παρακαλώ. Γεια σου, Μπέντζαμιν. Γεια σου. Πώς έγινε αυτό? Δεν έφτανε να πιει το γάλα του και το έδωσα εγώ. Και έτσι συνέβη αυτό. Αν προσπαθούσα να σπάσω τη γανάτα, είμαι σίγουρη ότι θα το χτυπούσα. Μην ανησυχείς, θα το βγάλουμε στο πι-και-φι. Ηρέμησε. Τώρα προσπάθησε να τραβήξεις το κεφάλι σου προς τα πίσω, προσεκτικά. Εντάξει, ωραία. Μπέντζαμιν! Μικρό μου γατάκι. Καλή δουλειά. Σε ευχαριστώ πολύ, Μπέντζαμιν. Ήταν χαρά μου, Τίνα. Αλλά από εδώ και πέρα να του βάζεις το γάλα του σε χαμηλό πιατάκι, έτσι. Θα το κάνω, να είσαι σίγουρος. Κοίτα να δεις ποιον έχουμε εδώ. Αυτός είναι ο δικός μου, Φλάφι. Τι υπέροχο όνομα. Τη δικιά μου τη λένε Ντέζι. Μα πώς βάζετε έναν τέτοιο γελιοφιόγκο στο σκύλο σας? Μα... Ακόμα και ένα παιδί θα σας έλεγε ότι αυτό κάνει τα σκυλιά να αρρωσταίνουν. Ρωτήστε τον γιατρό Μπέντζαμιν. Έλα, Φλάφι, πάμε! Το γιατρό Μπέντζαμιν. Τι δηλαδή, όλα τα ξέρει. Είναι υπέροχο που είμαι κτηνίατρος, Τζόνι. Αλήθεια σου λέω. Ναι, είναι, Μπέντζαμιν. Αλλά η δουλειά μας τελείωσε για σήμερα. Πάω στο σπίτι. Ναι, και εγώ το ίδιο. Θα τα πούμε αύριο. Πρέπει όμως να πάω κάτι στη σκονισμένη άγρια Αλεπού. Η δουλειά τους τελείωσε. Δεν ξέρω τι πάει να πει δουλειά. Ωραία κτηνίατροι. Ο γιατρός Κόρακας δεν ξέρει ποτέ τι σημαίνει Έχεις τη λέξη. κουρασμένος. Είμαι έτοιμος για δράση όλη τη μέρα. Όλη τη μέρα. Όλη τη μέρα. Σκονισμένη άγρια Αλεπού, πού είσαι? Γεια σου, Αλεπουδίτσα. Αισθάνεσαι άνετα εδώ? Κοίταξε τι σου έφερα. Από μένα για σένα με αγάπη, γιατί κατά λάθος έφαγα νωρίτερα τις δικές σου. Δεν μου κρατάς κακία, έτσι? Σου αρέσουνε και σένα, Λοιπόν, τώρα κοιμήσου να ξεκουραστείς. Καληνύχτα. Τι είναι αυτό? Μου φαίνεται ότι ακούω περίεργα πράγματα. Συμβαίνει κάτι, μικρή μου Ντέζι? Μήπως πεινάς? James! Για την κυρία Ντέζι. Και
ανοίγεται η καρδιά σου να τη βλέπεις έτσι. Χρειαζόμαστε ένα κτηνίατρο, James. Πράγματι, κύριε Βαρώνε, υπάρχει ένας πάρα πολύ καλός στην πόλη. Μπέντζαμιν, ο κτηνίατρος. Τον έχω ακούσει. Ευτυχώς που δεν έχουμε σχολείο σήμερα. Πολύ ωραία μιμήσε τη μικρή σκονισμένη Αλεπού, Τζόνι. Αναρωτιέμαι αν θα έχουμε ασθενή σήμερα. Πρώτος ασθενής. Όχι. Καλημέρα. Πω, πω. Τι συνέβη εδώ? Αυτό θέλω να μάθω κι εγώ. Η μικρή μου Ντέζι δεν τρώει και συνέχεια κλαίει. Αφού είσαι τόσο καλός κτηνίατρος, κύριε Μπέντζαμιν, πρέπει να ξέρεις τι συμβαίνει με το σκύλο μου. Ω Θεέ μου! Μπέντζαμιν! Είναι ο Αφρικανικός Λόξιγκας! Αφρικάνικος Λόξιγκας. Ακούγεται συναρπαστικό. Οι γιατροί κοράκια μπορούν να αντιμετωπίσουν τα πάντα. Πάντα να φοράτε μια μάσκα γιατρού. Ωραία. Μπέντζαμιν! Τι έκανες στις σαχαρίτσες που σου έδωσα για την άγρια Αλεπού? Είχα σκοπό να σου το πω νωρίτερα, αλλά ήρθε η κυρία Σνούτιμπουτς. Τις έφαγα. Τις έδωσα όμως κάποιες από τις δικές μου. Μπέντζαμιν, οι σκέτες σαχαρίτσες δεν κάνουν τίποτα. Δεν κάνουν? Όχι. Ο γιατρός είχε βάλει κάποιο ειδικό φάρμακο μέσα σε αυτές τις σαχαρίτσες για την άγρια Αλεπού. Τζόνι, γιατί δεν πρόσεχες λοιπόν τι γινόταν εδώ? Αυτό είναι. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι τώρα. Εγώ έκανα το εμβόλιό μου όταν είχα πάει ταξίδι και εσύ, Μπέντζαμιν, έκανες το δικό σου. Σωστά? Και όλοι οι άλλοι... Κολλήσαμε. Έτσι είναι. Και εσύ το ίδιο, Τζόνι. Και δεν ξέρω ποιο φάρμακο είναι καλό για τον Αφρικάνικο Λόξιγκα. Αυτό είναι πολύ σοβαρό. Κύριε Διευθυντά, ο ζωολογικός κύβος πρέπει να κλείσει. Όχι, δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Μπέντζαμιν, πρέπει να συμφωνήσω με τον Βαρώνο. Δεν πρέπει να αφήσουμε να κολλήσουν και άλλοι Λόξιγκα. Και για όλα αυτά φταίω εγώ. Κάτι πρέπει να υπάρχει που να μπορώ να κάνω. Τι κάνει τώρα η Ντέζι? Για σταθείτε. Νομίζω ότι βρήκα τι μπορούμε να κάνουμε για το Λόξιγκα. Αλήθεια, Μπέντζαμιν? Αλήθεια, Μπέντζαμιν. Λοιπόν, ας τον ακούσουμε. Νομίζω ότι το μόνο γιατρικό για τον Αφρικάνικο Λόξιγκα είναι μια παλιά οικογενειακή συνταγή. Μια παλιά οικογενειακή συνταγή για τον Αφρικάνικο Λόξιγκα? Ναι, καλά. Κι εγώ θα γίνω βασιλιάς στην Αφρική. Πρέπει να δω τι θα κάνει ο Μπέντζαμιν ο Ελεφαντάκος αυτή τη φορά. Στάσου, εγώ είμαι ο γιατρός. Δείτε βαθιά μέσα στα μάτια μου. Ρόκι, κόκκινη Αλεπού, άγρια Αλεπού και Τζόνι. Πολύ βαθιά. Μπου! Σταμάτησε ο Λόξιγκας. Ναι, μόνο αν φοβηθεί κάποιος μπορεί να σταματήσει ο Λόξιγκας. Τώρα είσαστε όλοι καλύτερα. Μπράβο, Μπέντζαμιν. Επόμενος ασθενής παρακαλώ.
Δείτε προσεκτικά, Γκόγκο και Κάρλ. Προσέξτε! Ο Λόξιγκα σας σταμάτησε τώρα. Όλοι είναι καλά. Κράτα την ανάσα σου μέχρι να σταματήσουμε να μετράμε. Είσαι έτοιμο? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Σταμάτησε. Να με τρομάξετε, κύριε Μπέντζαμιν. Δεν υπάρχει κανείς που να μπορεί να με τρομάξει. Περιμένετε λίγο, κυρία Καράμπα. Δεν μπορώ να περιμένω για κάτι. Ουρού! Αυτό υποτίθεται ότι θα με τρομάξει. Δεν προσπάθησα να σας τρομάξω. Και το γέλιο το ίδιο κάνει. Πράγματι, σταμάτησε ο Λόξιγκας. Πάει, πέρασε. Υπέροχο, κύριε Μπέντζαμιν. Επόμενος παρακαλώ. Επιτέλους. Σου είπα ήδη ότι η μικρή μου Ντέζι δεν τρώει και δεν κοιμάται. Το καημένο μου. Τότε δεν έχει αφρικάνικο Λόξιγκα. Μη μου το λες, γιατρέ Μπέντζαμιν, ούτε που να το φανταστώ. Λοιπόν, για να δούμε, Ντέζι. Μη φοβάσαι, δεν θα σου κάνω κακό. Αχα, ώστε αυτό είναι. Κύριε Βαρόνε. Για όνομα του Θεού, γιατρέ Μπέντζαμιν, τι συμβαίνει? Κύριε Βαρόνε, η Ντέζι έχει... Ναι. Η Ντέζι έχει ερωτευτεί, γι' αυτό είναι έτσι. Συνιστώ τουλάχιστον μια συνέβρεση την ημέρα για την Ντέζι και το Φλάφι. Αφού αυτές είναι οι οδηγίες του γιατρού, ίσως να μπορώ να πάρω το θάρρος να σας ζητήσω, ωραία μου κυρία, να πάμε ένα περίπατο. Με μεγάλη μου χαρά. Κύριε Μπέντζαμιν, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω δίνοντάς σας αυτή την επιταγή. Ορίστε παρακαλώ. Ευχαριστώ, κύριε Βάρονε. Η επιταγή πηγαίνει στον κύριο Διευθυντή. Από ό,τι φαίνεται, είσαι πράγματι ο καλύτερος κτηνίατρος. Κι εγώ αυτό νομίζω, Μπέντζαμιν. 3 ζήτω για τον Μπέντζαμιν. Ζήτω, Λοιπόν, δεν έχει άλλη δουλειά για τον κόρακα. Όλοι τώρα είναι καλά. Τι ήταν αυτό? Δεν μπορεί να είναι αυτός ο αφρικάνικος Λόξιγκας. Ένα γιατρό! Χρειάζομαι αμέσως ένα γιατρό! Αμέσως τώρα! Βοήθεια! Βοήθεια! Βοήθεια!